Γεια σας, είμαι η Σοφία Ιμπάμπου, διαιτολόγος-διατροφολόγος και συγγραφέας του βιβλίου Διατροφοζουζουνίσματα, φάε, παίξε, χαμογέλα. Και αυτό είναι ένα κανάλι για να τρως, να παίζεις και να χαμογελάς. Το θέμα που επέλεξα για σήμερα αφορά την πέψη. Πολύ ενδιαφερόμαστε για το τι θα φάμε. Πόση όμως σημασία δίνουμε στο πώς τρώμε. Τι γίνεται όταν από τη βιασύνη μας να τα προλάβουμε όλα τρώμε βιαστικά και αγχωτικά και πώς αυτό μπορεί να επηρεάσει την υγεία, την ψυχολογία και την ενέργειά μας, αλλά κυρίως το μεταβολισμό μας. Ο τρόπος με τον οποίο πολλοί άνθρωποι εισάγουν τις τροφές στον οργανισμό είτε αγνοείται είτε θεωρείται δεδομένος. Γι' αυτό και δεν σχολιάζεται συχνά, παρά μόνο αν παρουσιαστεί κάποια σοβαρή κατάσταση ή ελαφριά κατάσταση υγείας, όπως η γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση, και τότε θα ακούσουν τις λέξεις «φάε αργά», «μάσησε πολλές φορές», «να είσαι σε ήρεμο περιβάλλον όταν τρως» και άλλα τέτοια. Παρατηρώντας τα τελευταία χρόνια πως οι καταστάσεις υγείας που σχετίζονται με την κακή πέψη πληθαίνουν διαρκώς, θεώρησα σημαντικό να παρουσιάσω σε αυτό το βίντεο πολύ σημαντικά πράγματα που αφορούν την πέψη. Απολαύστε το! Η πέψη ξεκινάει από το στόμα, όπου εισάγουμε την τροφή. Η τροφή στη συνέχεια περνάει από τον ισοφάγο και καταλήγει στο στομάχι, όπου πολτοποιείται ώστε να περάσει στο λεπτό και μετά στο παχύ έντερο. Εκεί γίνεται η απορρόφηση των θρεπτικών συστατικών και ό,τι δεν είναι χρήσιμο για τον οργανισμό αποβάλλεται από το σώμα. Όλα καλά μέχρι εδώ ή μήπως όχι? Τι γίνεται όταν η τροφή κατεβαίνει αμάσιτη στο πεπτικό σύστημα? Ας δούμε το παράδειγμα με μία μεγάλη αμάσιτη μπουκιά, την οποία για τις ανάγκες του βίντεο θα την ονομάσουμε τερατομπουκιά και τη βλέπετε με το κόκκινο χρώμα στα αριστερά σας. Όπως φαίνεται από το σχήμα, όταν η τερατομπουκιά πάει να εισέλθει στον ισοφάγο, είναι αδύνατον ο ισοφάγος να προσαρμοστεί στον όγκο της τροφής που κατεβαίνει, με αποτέλεσμα τα τυχώματά του να τεντώνονται παραπάνω από το φυσιολογικό. Και όταν αυτό γίνεται καθημερινά, τότε έχουμε ανάπτυξη καταστάσεων όπως είναι η γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση, η χαλάρωση του γαστροϊσοφαγικού σφιγκτήρα και διάφορων τύπων ισοφαγίτιδες, αλλά και κάπνισμα, κάψιμο, κνισμός και δύσπνοια. Κατόπιν ανώμαλης προσγείωσης στο στομάχι, η τερατομπουκιά είναι δύσκολο έως και αδύνατο να διαλυθεί. Ειδικά όταν τρώγοντας γρήγορα βομβαρδίζουμε το στομάχι με τερατομπουκές. Με αυτόν τον τρόπο το σώμα αναγκάζεται να εκρίνει υπερβολικά γαστρικά υγρά, τα οποία λόγω της οξύτητάς τους με τον καιρό διαβρώνουν τα τυχώματα του στομάχου και δημιουργούν έλκη. Επίσης, χρειάζονται περίπου 20 λεπτά για να μεταβιβαστεί το μήνυμα από το στομάχι στον εγκέφαλο ότι πέρασε τροφή και έτσι με τη σειρά του εγκέφαλος να δώσει την εντολή του κορεσμού. Είτε έχουμε φάει πολύ είτε λίγο, ο κορεσμός έρχεται μετά από 20 λεπτά. Αυτό σημαίνει ότι σε αυτό το διάστημα, αν φάμε βιαστικά, μπορεί να έχουμε καταναλώσει και διπλάσια ποσότητα από αυτή που χρειαζόμαστε, χωρίς ουσιαστικά να έχουμε χορτάσει και άρα να αποθηκεύσουμε περιττό λίπος. Επίσης, όταν τρώμε γρήγορα και αγχωτικά, δημιουργείται στρες στο σώμα και έτσι αυξάνονται περισσότερες από τις ορμόνες του στρες, που είναι η κορτιζόλη και η αδρεναλίνη. Οι ορμόνες αυτές φρακάρουν την πέψη και το μεταβολισμό και αυτό μπορεί να οδηγήσει σε παχυσαρκία, έλλειψη θρεπτικών συστατικών, χαμηλή απόδοση και έλλειψη ενέργειας.